ευχαριστούμε για την παρουσία σας στη σημερινή μας εκδήλωση. Παρουσία που μας δίνει το κουράγιο να συνεχίσουμε την προσπάθεια που κάνουμε για τα παιδιά της πόλης μας. Είναι μαζί μας και τους ευχαριστούμε. Ο Δήμαρχος της πόλης μας, ο κ. Άρης Βασιλόπουλος. Ο επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης, κ. Χρυσάνου Πρωτογιορδανής. Ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, Γιώργος Πάνος. Ο αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, Χρήστος Κωνσταντινούσης. Ο πρόεδρος του Συλλόγου Εργασιακών, Χρήστος Τριανταφύλλου. Ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, Χρήστος Τριανταφύλλου. Όλα αυτά τα παιδιά, τα οποία αυτή τη στιγμή χρειάζονται τη στήριξη της ΦΕΡ, ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι για το έργο το οποίο προσφέρει και δεν θέλω να πω άλλα γιατί αυτή η βραδιά είναι εύχομαι ό,τι έχετε προγραμματίσει και για τη χρονιά αλλά και την φιλοδοξία των παιδιών σας να γίνει πραγματικότητα. Βρίσκομαι πραγματικά σε έναν χώρο που έχω την εντύπωση ότι το κάνω πάρα πολύ καλά. Ξέρω τις αγωνίες των γονιών, των παιδιών και όλων όσους ασχολούνται με τον αθλητισμό. Θα ξεκινήσω όμως κάτι να κάνω στις χώρες. Δεν θα δουλεύω στην Mercedes που θα μου την φέρει με 300 ευρώ. Θα δουλεύω στον Ηλία που θα πάει να φτιάξει και τα δικά του ηλία. Κάποια στιγμή για αυτό το κόψε η Νέα Δημοκρατία.